πάλι με το ψωμί στο χέρι θα κατέβαιναν όλες μαζί στο μισοχώρι, να το δώσει στον άντρα. Πώς και στα τέτοιων δρόμους της έτρωγε, αλλά το χαίρονταν περίσσια εκείνο το τραγούδι τους. Δεν παίρνω εγώ τον Μπογιατζή που βάφτηκε για λόγο. Μωρέ κόσμε, ποιος της ρωτούσε Σάμπος ποιον θα πάρει.